Λοιπόν, και με αφορμή αυτό που είπε ο Δήμαρχος με τα παιδάκια μας, εγώ θέλω να πω κάτι. Απολαύσαμε τα χορευτικά, αλλά μέσα από τα παιδιά μας είναι οι παππούδες, οι προπαππούδες και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται εδώ για να καμαρώσουν τα παιδιά, που κάτι κρύβουν στη ψυχή τους και εμείς συνήθως δεν το δίνουμε. Τι εννοώ? Θα πρέπει να δίνουμε χώρο, τουλάχιστον ένα πανηγύρι, οποιοδήποτε πανηγύρι, να ξεκινάει με τους μεγαλύτερους, όπως ξεκινούσαν τα πανηγύρια. Και θέλω τώρα να έρθουν οι μεγαλύτεροι σε ηλικία εδώ πέρα να χορέψουν ένα χορό και από πίσω όλοι να ακολουθήσουμε όπως γινότανε παλιά και να ξεκινήσει το γλέντι. Καλή διασκέδαση. Πάμε, ελάτε. Ελάτε. Έλα.
vesna doma nejda Selo sluga kebita Samo nea ta sema Selo sluga kebita Samo nea ta sema Odam vole vestata Rana konja javan jas Odam vole vestata